Γεια, ευτύχης εδώ, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Βρίσκομαι στην Κύπρο, στον το Royal Apollonia, τέλειο ξενοδοχείο, και είναι λίγο πριν το τέλος του 2013, έχει πάρα πολύ καλό καιρό, σχεδόν 20 βαθμούς, και αυτό το βίντεο θέλω να το κάνω σαν update ενός βίντεο που είχα κάνει πριν από περίπου 1,5 χρόνο, που το είχα κάνει σε ένα άλλο ξενοδοχείο πάρα πολύ ωραίο στην Κρήτη, που μίλαγα για τα χρήματα στο YouTube και πόσα χρήματα μπορεί να βγάλει κάποιος στο YouTube, και επειδή έχουν περάσει πολλοί μήνες από τότε και τα πράγματα αλλάζουν συνεχώς, και μου κάνετε πάρα πολλές ερωτήσεις σχετικά με αυτό το θέμα, και είναι ένα κλασικό πράγμα που όλοι ρωτάνε: μπορείς να βγάλεις χρήματα στο YouTube, μπορείς να ζεις από το YouTube, υπάρχουν άτομα στην Ελλάδα που ζουν από το YouTube, τι μπορώ να κάνω για να αρχίσω να βγάζω χρήματα. Ήθελα να κάνω ένα μικρό update και να πω μερικές σκέψεις, ιδέες με τα δεδομένα τώρα. Τέλος του 2013, μπαίνουμε στο 2014, μπορεί κάποιος να θεωρεί το YouTubing επάγγελμα, όπως στην Αμερική που υπάρχουν κάποιοι που ζουν από αυτό και βγάζουν πολλά χρήματα. Και η πρώτη απάντηση είναι ότι ναι, υπάρχουν κανάλια στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή που βγάζουν χρήματα αρκετά. Αλλά κυρίως είναι κανάλια τα οποία δεν είναι ένα άτομο που κάνει βιντεάκια. Είναι κάποιοι οι οποίοι είναι ψιλοεταιρεία, είναι δισκογραφικές, είναι ομάδες ατόμων. Αλλά από εκεί πέρα υπάρχουν κάποιοι YouTubers που βγάζουν αρκετά χρήματα από το YouTube. Αρκετά, όταν λέμε αρκετά, σε σχέση με τους πολλούς, έτσι. Σε καμία περίπτωση όμως αυτή τη στιγμή δεν μπορείς να πεις ότι μπορεί να είναι ένα έσοδο που μόνο από αυτό μπορείς να ζήσεις. Υπάρχουν κάποια κανάλια που ίσως δεν τα ξέρουμε καν και βγάζουν πολλά χρήματα, και υπάρχει κάποιος εκεί πέρα που βγάζει πολλά χρήματα. Αλλά αυτή είναι η διάουσα περίπτωση. Η πιο κλασική περίπτωση είναι κάποιος ο οποίος κάνει βίντεο, έχει πάρα πολλά views, αλλά στην Ελλάδα έχουμε ένα θέμα με τα views. Το YouTube δεν επιστρέφει πολλά χρήματα. Δηλαδή, οι διαφημίσεις που μπαίνουν σε ελληνικά βίντεο δεν αποφέρουν πολλά χρήματα στον δημιουργό. Για παράδειγμα, αν έχετε τα ίδια views στην Αμερική, μπορεί να έχετε 20πλάσια έσοδα. Εκτός αυτού, στην Ελλάδα πάρα πολλοί δεν βλέπουν διαφημίσεις και δικαίωμά τους, και εγώ λέω δικαίωμα. Όποιος δεν θέλει να βλέπει διαφημίσεις μπορεί να βάλει ένα adblock ή να πατάει skip. Κανένα πρόβλημα. Και αυτό είναι το καλό του YouTube. Σε αντίθεση με άλλα μέσα που, ας πούμε, στη τηλεόραση δεν μπορείς να κάνεις skip τη διαφήμιση, πρέπει απλώς να περιμένεις. Ή σε κάποια άλλα online, web TV κτλ. Οπωσδήποτε πρέπει να δεις τηλεόραση, τη διαφήμιση, και αυτό είναι βλακεία. Το ωραίο είναι, αν δεν θες να δεις διαφήμιση, να μην τη δεις. Αν θες να υποστηρίξεις τον άλλον, βλέπεις τη διαφήμιση, πατάς κιόλας πάνω. Αλλά το θέμα είναι, δεν θες τη διαφήμιση, δεν τη βλέπεις. Αλλά αυτό φυσικά έχει επιπτώσει στα έσοδα, γιατί τα έσοδα που παίρνει κάποιος δεν έχουν να κάνουν απλώς με τα views, έχουν να κάνουν με το πόσοι βλέπουν τις διαφημίσεις και αν πατάνε και αν βλέπουν όλο το βίντεο μέχρι το τέλος, όλα αυτά μετράνε. Άρα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, λόγω όλων αυτών των θεμάτων, μπορεί να πει κάποιος ότι μόνο από το YouTube δεν μπορεί κάποιος να έχει έσοδα που θα είναι αρκετά για να ζει από αυτό. Αλλά ποιο είναι το σημαντικό πράγμα, το οποίο έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές σε ό,τι έχει να κάνει με το YouTubing και σε meetings που έχω κάνει με ανθρώπους οι οποίοι όχι απλώς ζουν από το YouTube, κάνουν καλά βίντεο, αλλά έχουν και άλλα πράγματα γύρω από το αντικείμενό τους. Και αυτό είναι το σημαντικό πράγμα που θέλω να κρατήσετε. Αν θέλετε να ασχοληθείτε με το YouTube, δείτε το YouTube σαν ένα μέσο επικοινωνίας. Σαν κάτι που θα προβάλλετε τη δουλειά σας και από εκεί θα σας βρούνε για να έρθουν σε εσάς και να πάρουν και κάτι άλλο. Όχι μόνο το βίντεο. Για παράδειγμα, εξαρτάται με το τι κάνεις. Αν είσαι κωμικός, μπορεί κάποιος να σε μάθει από τα βίντεο και να έρθει να σε δει που θα κάνεις ένα stand-up comedy μια βραδιά, κάτι τέτοιο. Αν είσαι μουσικός, θα σε δει από εκεί και θα έρθει σε μια συναυλία που θα κάνεις. Αν είσαι διαιτολόγος, θα δει τις συμβουλές σου και θα πει: πολύ ωραίος αυτός, θέλω αυτός να με βοηθήσει να χάσω κιλά, και θα πας να βρεις το γραφείο του και θα πας σε αυτόν. Αν παραδίδεις μαθήματα κιθάρας, κάνεις βίντεο κιθάρας στο ίντερνετ και έρχεται κάποιος και από εκεί. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να το δείτε έτσι. Να δείτε αυτό το πράγμα που σας αρέσει, που σας ενδιαφέρει σαν αντικείμενο, και πάνω εκεί να χτίσετε. Αν είστε μικροί και ακόμα δεν έχετε κάποιο επάγγελμα, μπορείτε πάλι να βρείτε το αντικείμενό σας, αυτό που θέλετε να κάνετε στο μέλλον επάγγελμα. Αν θέλετε να ασχοληθείτε με με τη μουσική, αρχίστε να κάνετε βίντεο για μουσική. Αν θέλετε να ασχοληθείτε με τα εφέ, κάντε βίντεο για εφέ, γιατί έτσι θα αρχίσετε να φτιάχνετε το όνομά σας και αύριο μεθαύριο θα μπορείτε μέσα από αυτό να βρείτε ακόμα και δουλειά. Γιατί πολλοί κόσμος πλέον βρίσκει δουλειά μέσα από το ίντερνετ. Δηλαδή παρουσιάζει τη δουλειά του στο ίντερνετ έτσι κι αλλιώς σε ένα blog, σε ένα κανάλι, και από εκεί τον βρίσκουν για κάτι που τον χρειάζονται. Είτε εταιρείες για προώθηση και διαφήμιση κτλ., είτε εταιρείες που ψάχνουν έναν ειδικό για κάποιο συγκεκριμένο πράγμα. Βάζεις τη δουλειά σου εκεί πέρα. Εγώ προσωπικά
βάζω βίντεο στο ίντερνετ, εκδηλώσεις και τέτοια πράγματα και δεν το κάνω για να βγάλω λεφτά από το βίντεο σαν βίντεο, αλλά κάποιος μπορεί να δει το βίντεο της εκδήλωσης και να πει «Α, πολύ ωραίο αυτό, θέλω να το κάνουμε κι εμείς» ή «Θέλω να το κάνουμε στη δικιά μας εκδήλωση». Και έτσι μπορώ να κλείσω κάποια άλλη δουλειά. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να το βλέπετε έτσι, ότι το YouTube είναι μέσο προβολής. Επίσης, άλλος τρόπος είναι, μπορεί να έχετε ένα δικό σας προϊόν, μπορεί το προϊόν αυτό να είναι ηλεκτρονικό βιβλίο, μπορεί να έχετε κάτι που παράγετε, δεν ξέρω, μπορεί να είστε μια μικρή εταιρεία και να έχετε κάτι, μπορεί να έχετε μια οικογενειακή επιχείρηση, μπορεί να έχετε ένα εστιατόριο και χρησιμοποιείτε το YouTube για να φέρετε περισσότερο κόσμο και να πουλήσετε αυτό που πραγματικά πουλάτε, όχι τα views στο YouTube. Επίσης, στο YouTube μπορείτε να προωθήσετε κάτι άλλο. Για παράδειγμα, μπορείτε να κάνετε affiliate marketing και να πουλήσετε κάτι το οποίο δεν είναι δικό σας, ούτε εσείς το πουλάτε, αλλά να κάνετε ένα σχετικό βίντεο με τη γυμναστική και μετά, αν θέλετε, να προτείνετε στον κόσμο να δει όργανα γυμναστικής σε ένα συγκεκριμένο ηλεκτρονικό κατάστημα το οποίο σας δίνει προμήθεια από τις αγορές. Αυτός είναι ένας τρόπος να βγάλεις χρήματα από το YouTube, αλλά δεν τα παίρνεις από το YouTube, τα παίρνεις με άλλον τρόπο έμεσο. Και όταν το χτίσεις αυτό, και σας προτρέπω να δείτε εκείνο το βίντεο που είχα κάνει πριν από αρκετό καιρό, αλλά είναι συνεχώς ισχύει αυτό το πράγμα. Τους 4 τρόπους για να βγάλεις λεφτά από το ίντερνετ, που είναι είτε να δώσεις περιεχόμενο και από τις διαφημίσεις που βάζει κάποιος άλλος, όπως δηλαδή το YouTube που κάνεις ένα βίντεο και παίρνεις από τις διαφημίσεις, ή είτε έχεις ένα blog με AdSense. Αυτός είναι ένας τρόπος για να βγάλεις χρήματα. Ένας άλλος είναι με το affiliate marketing, δηλαδή να προωθείς κάτι που άλλος το χρειάζεται επειδή το βίντεο που έχει δει έχει το ίδιο αντικείμενο. Τρίτο πράγμα είναι να πουλάς κάτι δικό σου, ένα e-book ή και κάποιο φυσικό αντικείμενο, ένα CD, οτιδήποτε, αν είσαι μουσικός, εξαρτάται. Και τέταρτο πράγμα είναι να κάνεις εσύ κάτι live, κάποια συνεδρία, κάποιο σεμινάριο, κάποιο stand-up comedy, οτιδήποτε κάνεις, έτσι ώστε οι άλλοι να έρθουν σε σένα και εκεί να έχεις ένα έσοδο σαν πραγματική δουλειά. Δηλαδή κάνεις, σεμινάρια, κάνεις μαθήματα, κάνεις οτιδήποτε. Άρα αυτοί είναι οι 4 τρόποι. Ξαναδείτε εκείνο το βίντεο, τα λέω πιο αναλυτικά. Εδώ θέλω απλώς να κάνω μια μικρή επανάληψη. Να πω ότι στο ίντερνετ στην Ελλάδα το 2013 υπάρχουν άτομα που βγάζουν χρήματα από το YouTube, αλλά αυτοί που βγάζουν τα περισσότερα χρήματα σίγουρα έχουν και άλλες πηγές εσόδων, μπορούν να κάνουν και άλλες δουλειές πλέον, μπορούν να κάνουν live που από εκεί έχουν ένα έσοδο, μπορούν να κάνουν κάποιες συνεργασίες για προωθήσεις πραγμάτων και αυτό είναι το σημαντικό. Επίσης, κάποιος ο οποίος έχει φτάσει σε σημείο να μπορεί να κάνει βίντεο στο YouTube τα οποία βλέπει πολλοί κόσμος, έχει μια γνώση και μια ικανότητα, μπορεί να την πουλήσει σαν υπηρεσία. Δηλαδή, μπορεί μια εταιρεία να τον προσλάβει για να τους βοηθήσει να κάνουν social media, να φτιάξουν βίντεο, να προωθήσουν κτλ. Και αυτό θέλω να κρατήσετε και το έχω αναφέρει σε πάρα πολλά βίντεο, ότι όταν φτιάχνεις βίντεο στο YouTube, όταν μαθαίνεις να κάνεις τη σελίδα στο Facebook και το Twitter και να τα ενώνεις και να ανεβάζεις ένα βίντεο με ένα intro και να βάζεις και annotations και όλα αυτά τα πράγματα, μαθαίνεις κάποια πράγματα που ουσιαστικά μετά μπορεί να τα πουλήσει σαν υπηρεσία. Κάποια στιγμή μπορεί να ξέρεις τόσο καλά να φτιάχνεις ένα κανάλι, να βάζεις τα thumbnails, όλα αυτά και αυτά, που μια εταιρεία η οποία θέλει να κάνει ένα κανάλι στο YouTube χρειάζεται κάποιον να το κάνει. Και μπορεί εκεί να φανείς χρήσιμος. Μπορεί να συνεργαστείς με εταιρείες που κάνουν social media και marketing και χρειάζονται άτομα από το σπίτι τους να κάνουν τέτοιες δουλειές. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα, πάρα πολλοί κόσμος που κάνει τέτοιες δουλειές. Φυσικά μπορεί να μου πεις δεν είναι κάτι μόνιμο κτλ. Αλλά όσο καλύτερος γίνεσαι, μπορεί να βρίσκεις δουλειές, να κάνεις πράγματα. Και αυτό που δίνω σαν συμβουλή είναι να ασχοληθείτε με το αντικείμενο που σας αρέσει, έτσι ώστε όταν τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα και πρέπει να κάνεις πράγματα που βαριέσαι, πρέπει να έχεις αυτό το πάθος, αυτή την όρεξη που θα το κάνεις ακόμα και αν δεν θα πληρωθείς. Αυτό θα το κάνεις μόνο αν το γουστάρεις πραγματικά αυτό το πράγμα. Και αν έχετε αυτή τη φιλοσοφία, θα κάνεις και πράγματα χωρίς να πληρωθείς και κάποια στιγμή θα αρχίσει αυτό που κάνεις να αποδίδει, τότε σίγουρα θα πάτε πάρα πολύ καλά. Επίσης, τελευταία συμβουλή πολύ σημαντική, αν μπορείτε να είστε εξωστρεφείς και να βλέπετε προς τα έξω, δηλαδή να απευθύνεστε σε ένα διεθνές κοινό, δεν είναι εύκολο, είναι παλούκι γενικότερα, υπάρχει πάρα πολύ ανταγωνισμός, αλλά κάντε το παράλληλα, φτιάξτε πράγματα. Δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να πιάσει. Ένα βίντεο μπορεί να φέρει πολλά views, μπορεί να γίνει viral εκεί που δεν το περιμένεις και ξαφνικά να έχεις ένα έσοδο από εκεί. Και θα ήταν τέλειο αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Υπάρχουν πολλά άτομα που κάνουν πράγματα με την εξωστρέφεια στο μυαλό. Δηλαδή να μπορούν να κάνουν πράγματα που να φέρνουν έσοδα στην Ελλάδα. Σκεφτείτε, ας πούμε, αυτή τη στιγμή υπήρχαν 100.000 παιδιά, νέοι, που να μπορούσαν να κάνουν κάποια viral βίντεο που να φέρουν έσοδα και να έχουν έσοδα από αυτό στην Ελλάδα. Φανταστείτε πόσο τέλειο θα ήταν αυτό. Να μπορούσαμε να εκπαιδευτούμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή να δουλεύουμε στο εξωτερικό, φέρνοντας χρήματα στην Ελλάδα, χωρίς
να είμαστε στο εξωτερικό. Με τη φυσική μας παρουσία εδώ στην Ελλάδα. Και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι καλό να έχουμε γνώση με αυτές τις τεχνολογίες. Υπάρχει πολλοί κόσμος που λέει δεν μπορείς να βγάλεις παρά μόνο ψίχουλα. Αυτό δεν ισχύει καθόλου. The sky is the limit. Στο ίντερνετ υπάρχουν παραδείγματα ανθρώπων που βγάζουν άπειρα χρήματα. Και το καλό είναι ότι χτίσεις κάτι και μπορείς απλώς μετά να το συντηρείς. Φυσικά μπορεί να χτίσεις πράγματα που δεν δουλεύουν. Και όσοι έχουν τέτοια εμπειρία, όσοι έχουν ασχοληθεί λίγο, ξέρουν ότι πρέπει να φτιάξεις 100 πράγματα που δεν λειτουργούν μέχρι να έχεις ένα που λειτουργεί. Αλλά το θέμα είναι ποτέ να μην τα παρατάς, να έχεις επιμονή, υπομονή, να πεις εγώ θέλω να ασχοληθώ με αυτό, το κάνω έτσι κι αλλιώς, θέλω να γίνω όσο δυνατόν καλύτερος, να κάνω τα βίντεό μου, να έχω κάποιο έσοδο από αυτό και κυρίως να ξεκινήσει νωρίς. Πιστεύω ότι τελειώνοντας το σχολείο και μετά, κατά τη διάρκεια των σπουδών ή οτιδήποτε και αν κάνεις, παράλληλα θα μπορείς να το αναπτύξεις μέχρι το σημείο που θα αρχίσεις να έχεις κάποιο έσοδο και τότε να μπορείς να κάνεις αυτό το βήμα του παραπέρα και να το κάνεις επάγγελμά σου. Φυσικά, όπως είπα, δεν είναι επάγγελμα YouTuber, αλλά είσαι και YouTuber και κάνεις και κάτι άλλο. Το σημαντικό είναι να βρεις το αντικείμενό σου και να χρησιμοποιήσεις το YouTube σαν μέσο επικοινωνίας. Λοιπόν, αυτά, να είστε καλά, φιλιά πολλά από την πανέμορφη και ηλιόλουστη ζεστή Κύπρο. Σας στέλνω όλες μου τις ευχές. Καλή χρονιά, καλή πρωτοχρονιά. Εύχομαι ολόψυχα καλή πρωτοχρονιά και καλή χρονιά στο ελληνικό YouTube, να πάει όσο δυνατόν ψηλότερα, να υπάρχουν δημιουργικά βίντεο, να υπάρχουν καλές συνεργασίες, να υπάρχουν και έσοδα για αυτούς που δημιουργούν και αξίζουν να ζουν από αυτό, έτσι ώστε να έχουν περισσότερο χρόνο για να κάνουν πράγματα. Να είστε καλά, φιλιά πολλά. Γεια! Yeah!